Εδώ που θα μπείτε τώρα είναι το κλεάν της Βικελίδης. Εδώ παίζουμε μπάλα εμείς, κανείς άλλος. Είναι το Χαριλάου, είναι το γήπεδό μας, είναι το σπίτι μας. Εδώ προσκυνάνε όλοι Έλληνες και ξένοι. Κι όποιος δεν είναι ικανός να το καταφέρει, δεν ανήκει στην οικογένειά μας. Θα αγωνιστείτε για την ιστορία ενός αιώνα, μιας αιωνιότητας. Όχι μόνο της ομάδας, αλλά μιας πόλης ολόκληρης. Μιας Θεσσαλονίκης που μόλις λευτερώθηκε, έφτιαξε τη δική της ομάδα και της έδωσε φανέλα στα χρώματα του Βυζαντίου. Η φανέλα αυτή σκίστηκε, μάτωσε, ίδρωσε. Κάποιοι την ταπείνωσαν. Δεν ανήκουν στον Άρη μας. Σύμμαχός σας στον αγώνα θα είναι ο Θεός. Με την ασπίδα και το δόρυ του θα τον βάλετε στο στήθος σας, κουβαλήστε τον και στην ψυχή σας. Όταν το σήμα του Άρη βγαίνει από την καρδιά σας και μπαίνει στο γήπεδο, δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Είναι πανοπλία η φανέλα, είναι ατσάλινο το σήμα. Αυτοί που φοβήθηκαν είναι ή αντίπαλοι ή προδότες. Μαζί σας θα βγουν στο γήπεδο όλοι οι πρόγονοι, όλοι εκείνοι που εδώ, εις όλα τα γήπεδα του κόσμου, έσπηραν φόβο και θριάμβους. Σήκωσαν τρόπαια, διέδωσαν Άρη. Στάθηκαν όρθιοι σε δύσκολα χρόνια. Νιώστε τους δίπλα σας και πάλι θα μείνουμε όρθιοι στη λάσπη που αγωνιζόμαστε. Και αν μετρηθείτε και βγείτε λίγοι, εκεί έξω είναι πολλοί. Όχι μόνο σήμερα, αλλά παντού και πάντα. Παντού και πάντα θα είστε 11 μέσα χιλιάδες απ' έξω, στις κερκίδες, σε όλα τα γήπεδα της γης. Και αν κάποιοι έχασαν μέσα στο γήπεδο, εκεί πάνω αυτοί δεν έχασαν ποτέ. Τιμήστε τους αυτούς και τη φανέλα που φοράτε. Ορκιστείτε στον Άρη, στην ιστορία μας, στη φανέλα μας, στους προγόνους μας, στον κόσμο μας και πάμε. Πάμε να βγάλουμε τον Άρη στο φως. Άρης! Να ξαναπάει εκεί που του ανήκει. Ο Άρης είναι η ζωή μου και η αναπνοή μου. Χωρίς τον Άρη δεν ζω.